σου τη μάγισσα, ράκι θα την ποτίσω. Τη μάνα σου τη μάγισσα, ράκι θα την ποτίσω. Και σαν νυχτώσει η μάτια μου, θα έρθω να σου μιλήσω. Και σαν νυχτώσει η μάτια μου, θα έρθω να σου μιλήσω. Τα μεσάνυχτα, να φύγεις ανοιχτά. Εκατέρι μου, και μια στο χέρι μου. Μπράβο, παιδιά μου. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε. Δεν πέρασε πολύς καιρός που συναντηθήκαμε με την οικοδέσποινα της βραδιάς, την κυρία Κυρούλα Μητράκου, που είναι πρόεδρος του Συλλόγου Μικρασιατών Καλαμάτας, και μου εκμυστηρεύτηκε τη σκέψη της να διοργανώσει ο Σύλλογος ένα αφιέρωμα στη Μικρασιάτισσα γυναίκα. Εκφράστηκαν πολλές απόψεις, όπως η συγκέντρωση και ανάγνωση μελετών από Έλληνες και ξένους μελετητές, σχετικά με τις συνήθειές της, τη συμπεριφορά της, τη μαγειρική της, ακόμη και τον ντύσιμό της. Ας μην ξεχνάμε ότι η λέξη Μικρασιάτισσα γυναίκα περιλαμβάνει τη σύζυγο, την αγαπημένη, τη μάνα. Αυτό βέβαια θα ήταν ένα πολιτιστικό σεμινάριο και όχι συναυλία όπου η σκηνή και η πλατεία γίνονται ένα και οι θεατές τραγουδάνε μαζί μας. Έτσι, βάλαμε τις σημειώσεις μας στις βιβλιοθήκες, στα βιβλία μας, για κάποια μελλοντική χρήση και ξεσκονίσαμε τους φακέλους με τις παρτιτούρες. Ο αέρας γέμισε ερωτήσεις. Πόσα τραγούδια θα είναι, σε τι τόνο θα είναι ο πάλος, θα χορέψει κανείς. Μικρές κοφτές ερωτήσεις που μας έφεραν κοντά απόψε τη χοροδία του συλλόγου μας υπό τη διεύθυνση της Γεωργίας Ψαροδέλη, να συγκράξουμε με τον Νίκο Παλαιολόγο, τον πολιτή, και προσπαθήσε να βρει τη ροή του Ηράκλειο. Χορευτές, μέλη του Μορφωτικού Συλλόγου Μεσσηνίας, του Κέντρου Λαογραφικών Μελετών και του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγίας Τριάδας Γαλλού. Συγκεντρωθήκαμε, συζητήσαμε για να κάνουμε πρόβες και κάποιος είπε δυνατά τη σκέψη του. Τη Γιασεμή, παιδιά. Η Γιασεμή και ο Κυρνίκος δεν πρέπει να λείπουν από τη βραδιά αυτή. Έτσι έχουμε την τιμή απόψε να έχουμε κοντά μας δύο αγαπημένους ανθρώπους και μουσικούς, τον Νίκο και τη Γιασεμή Σαραγούδα, που ήρθαν από τα Σπάτα για να τραγουδήσουμε μαζί τους για τη Μικρασιάτισσα γυναίκα, που μας κληροδότησε το πνεύμα της αγάπης και της προόδου και που πρέπει να διατηρούμε ανεξάρτητα από τις αντίξωες συνθήκες και κάποτε δραματικές στιγμές που μπορεί να βρεθούμε.
κορίτσι φως μου 12 χρονών. Ούτε στην πόρτα βγαίνει, ούτε στο στενό, ούτε στην πόρτα βγαίνει, ούτε στο στενό, ούτε στο παραθύρι φως μου κι όλο να της πω, ούτε στο παραθύρι φως μου κι όλο να της πω. Από που είσαι κόρη, άστρο λαμπερό, από που είσαι κόρη, άστρο λαμπερό, χάρισε μου την ελιά σου, όχι στο λαιμό, χάρισε μου την ελιά σου, όχι στο λαιμό. Από τα χρόνια που νέα παιδιά ακόμα, ελεύθερα πουλιά, αποφάσισαν να ενώσουν τις ζωές τους. Νεαρή κοπέλα ακόμη, καλωτημένη, με ευχάριστους τρόπους, παρασύρει με τα βλέμματα στο πέρασμά της τα πρωινά που κατεβαίνει στην αγορά για να τακτοποιήσει τα θελήματα της μητέρας της. Στριφογυρίζει με τη δεξιότητα των πρετίνων της, κρατώντας το άλλοτε ψηλά για να προστατεύεται από τον ήλιο και άλλοτε χαμηλά για να κρατά μακριά τα διάκριτα βλέμματα, μέσα σε αυτά και το δικό του, που με προσμονή και λαχτάρα περιμένει να διασταυρωθεί με το δικό της.
την ίδια αξία έχει ο δασκαλός, ο παραδοσιακός. Όχι αυτά τα τρελά, ξέρεις. Κάνουμε τα χέρια κάτω και από δεν μπορώ να Παναγία μου, πού γίνεται. Εγώ έτσι το βλέπω, κακοφαίνεται πολύ. Ατυχώς. Έχουμε τόσο ωραία τέτοια παράδοση. Κάνουμε τεμά, τεινάζοντας με μια κίνηση την πρωινή δροσιά του Αρυφαλάκη που έκοψε από τη λάστρα της μάνας, το πέρασε στα αυτή του. Τρέχει στα σοκάκια να κόψει δρόμο, περνώντας από την πάνω γειτονιά. Να την προλάβει την ώρα που θα κατεβαίνει στην αγορά, να τη συναντήσει για μια στιγμή και ίσως να της ψιθυρίσει μια καλημέρα. Η λαχανιασμένη του ανάσα και το κατακόκκινο πρόσωπο τον προωθούν στους εμπόρους που ταυτοποιούν τα εμπορεύματα στα μαγαζιά τους και κρυφογελούν βλέποντάς τον. Δεν τον νοιάζει. Ας λένε ό,τι θέλουν. Ισιώνει τα ρούχα του και συνεχίζει περπατώντας γρήγορα, ρουφώντας με βαθιές ανάσες τις πρωινές εμποδιές των λουλουδιών. Αφήνει το βλέμμα του να πλανηθεί μέσα στο πλήθος, να τη δει και σιγοτραγουδάει το τραγούδι της, όπως το λέει, γιατί ο σκοπός αυτός φέρνει πάντα τη μορφή της στο μυαλό του.
Συζητάμε τη μητέρα του, πίνοντας ζεστό καϊνάρι από την τζαγιέρα για τα όνειρά του, τις προσδοκίες του, αλλά και τους φόβους του μην την προξενέψουν οι δικοί της σε κάποιον άλλο. Μόνο οι θείες, οι προξενήτρες, μπορούν να βάλουν τα πράγματα στη θέση τους. Μετράει το ειστέρημά του και τρέχει να διαλέξει δώρα, να στείλει στο τσιέρι του, με τις προξενήτρες του, τα μόνα πρόσωπα που μπορούν να πλησιάσουν το σπίτι της. Γιατί κάθε άλλη συμπεριφορά θα ήταν προσβολή για εκείνη και για τους γονείς της. Εδώ, στους ίδιους δρόμους, στα ίδια στενά, λίγο καιρό αργότερα, εκείνη θα ζαλίζει τη μητέρα της με την νεανική της φλιαρία και τα χιλιδονίσματά της, ψάχνοντας να ζητήσει τα δώρα του αραβώνα και τον ηφικό του γάμου.
αγορές τελειώσουν. Έρχεται η ώρα για το λαϊκό δικαστήριο, που εδρεύει στην κουζίνα του σπιτιού. Εκεί φίλες και γειτόνισσες μαζεύονται για να πούν τα νέα τους, να αστιευτούν, να τραγουδήσουν και να πλάσουν ζυμαρικά. Συνήθεια που η αρχή της χάνεται στον χρόνο. Πειράγματα και τραγούδια για τη Μέλουσα νύφη, που με κόκκινα μάγουλα και μάτια πλημμυρισμένα από ευτυχία, προετοιμάζεται νοερά για την καινούργια ζωή. Μέσα σε αυτό το χώρο, κάθε γυναίκα έχει να της δώσει μια συμβουλή, απόσταγμα από τα βιώματά της. Όλες μαζί, σαν μάνα και αδερφή, θα δώσουν δύναμη στο μικρό χελιδόνι να πετάξει ψηλά. Θα μιλήσουν και θα τραγουδήσουν για ανεκπλήρωτους έρωτες, απογοητεύσεις, αλλά και για αυτόν που με υπερηφάνεια και αγάπη παίζει ένα σκοπό στο ούτι για την αγαπημένη του.
ψαλμούς, να μάθουν τα ροπάρια, παραδοσιακό χορό και χοροδία, να μάθουν τα δημοτικά τραγούδια. Όλα μας τα τραγούδια πάνε εκείνες, η ψαλμή μουσική. Γι' αυτό είναι πολύ ωραία. Χρυσός, πλούτος. Τι να κάνουμε. Δεν μας προσέχουν. Να είναι κάτι τραγούδια πολύ χάρια στην τηλεόραση. Σε ήχο, μισαθυμιό, σε πέρσο αραβικό, έτσι κάτι να γλυκάνει. Αγωτό σκέτο. Η Γεωργίτσα μας, η Γεωργίτσα. Γεια σου, Νικολάκη.
βλέπει το κορίτσι της χαρούμενο, τα συναισθήματα χαράς και αγωνίας είναι ανάμεικτα. Χαίρεται για αυτήν που τη βλέπει να λάμπει και θέλει να είναι η ζωή της ευτυχισμένη, χωρίς καημούς και πίκρες. Όμως δεν είναι μόνο μάνα. Γι' αυτό, με έναν αστεναγμό, πριν ακόμα χαράξει και αρχίσει ο κάματος της μέρας, προσεύχεται στον Άγιο των Θαλασσινών, μπροστά στα εικονίσματα, να είναι καλά ο αγαπημένος της σύζυγος που ταξιδεύει στους ωκεανούς. Παλεύει χρόνια με τα κύματα, με την ψυχή του αφημένη εκεί, να συντροφεύει την κυρά του, που μόνη ανασταίνει καθημερινά τα βλαστάρια τους. Όταν οι μεντεσέδες της αυλόπορτας τρίζουν, τρέχει με λαχτάρα στο παράθυρο να τον δει να έρχεται, γιατί όπως της μήνυσε, τη μεγάλη μέρα του γάμου, θα έρθει να χορέψει την κόρη του.
να πούν τα νέα τους, να ευχηθούν για τις χαρές, μεράκι, μπρούσκο κρασί και πικάντικους μεζέδες. Οι γυναίκες της βραδιάς συναγωνίζονται η μία την άλλη σε γαστριμαργικές δημιουργίες και το κέφι ανεβαίνει. Ο χορός και το τραγούδι βγαίνουν με μεράκι και βέβαια τα κουσέλια δεν σταματούν. Η ζωή των ερωτευμένων όμως δεν είναι πάντα εύκολη. Κάποτε οι οικογένειες δεν συμφωνούν να γίνει ο γάμος, αλλά ποιος μπόρεσε ποτέ να σταματήσει το ποτάμι της νιώτης. Μαζί με τα γέλια και τα τραγούδια, ακούγονται και πιστολιές. Τις περισσότερες φορές δηλώνουν ότι κάποιοι νέοι κλέφτηκαν. Ω
κατάκτηση της ευτυχίας ίσως να διαρκεί μια στιγμή. Όμως η διατήρηση της φλόγας της είναι έργο ζωής και η προσπάθεια είναι καθημερινή, πέρα από αγωνίες και δυσκολίες. Έτσι ο καημός δεν λείπει από τη ζωή του άντρα, που θέλει κάποτε να μείνει μόνος, όχι για να ξεχάσει αυτό που αγαπάμε, αλλά για να πιει ένα ποτήρι στην υγειά της, μόνος του ή και με φίλους, να τραγουδήσει και να χορέψει βαρύ ζεϊμπέκικο, χορό αντρικό, τον καλύτερο τρόπο να εκφράσει τους καημούς του, το μεράκι του και την αγάπη του για εκείνη και για τη ζωή.
συλλογισμένος και η αιτία είσαι εσύ.
όσο ατέλειωτες και αν φαντάζουν οι ώρες της δουλειάς, από τα καπνεργοστάσια, το τρίγο στα κτήματα μέχρι τα εμπορικά της αγοράς, έρχεται το σούρουπο να θυμίσει σε όλους ότι η ζωή είναι όμορφη, με τις καλές και τις κακές στιγμές, τις εύκολες και τις δύσκολες μέρες, που έρχονται και φεύγουν. Ένα τεράστιο μαγκαροπήγαδο που δεν σταματά ποτέ και που κανείς δεν ξέρει τι θα φέρει. Η προσδοκία μιας μεγάλης αγάπης διώχνει την κούραση και τα ρούχα του μόχθου δίνουν τη θέση του στο λευκό πουκάμισο, το χρωματιστό ζωνάρι και τα καλοχτενισμένα μαλλιά. Οι λεύτεροι που αναζητούν το τέρι τους, τη γυναίκα της ζωής τους, πίνουν και γελούν με τις σαμπανιέτες, μαζί με τους υπόλοιπους, ακούγοντας ιστορίες και πλάθοντας μύθους για το τι θα μπορούσαν να κάνουν όταν συναντήσουν εκείνη. Η ώρα είναι περασμένη. Σιγά σιγά τα φώτα χαμηλώνουν.
πόρτες ανοιγοκλίνουν, κάποιοι εύχονται χαμηλόφωνα καληνύχτα, οι αστικά βήματα που απομακρύνονται είναι μερικοί από τους τελευταίους ήχους που σαρώνει η σιγαλιά της νύχτας. Τα βλέφαρα βαραίνουν, αλλά κάποιοι από εμάς, αμετανόητοι, θέλουν συνέχεια και έτσι, στον δρόμο του γυρισμού για το σπίτι, με τα όργανα μπροστά, πάμε να κάνουμε μια καντάδα. Όπως είναι γνωστό, στις καντάδες τραγουδάνε όλοι, με την καλύτερη και δυνατότερη φωνή που διαθέτουν, χωρίς να φοβούνται να ξυπνήσουν τη γειτονιά. Ας σταθούμε λοιπόν όλοι μαζί κάτω από το παραθύρι της, με το άρωμα των γιασεμιών να μας πλημμυρίζει. Να της τραγουδήσουμε ένα τραγούδι, που κλείνει μέσα σε λίγους στίχους μία από τις ομορφιές της ζωής.
είναι καινούριος παίκτης και το βόλεψε μια χαρά το όργανο. καλέσουμε λοιπόν την οικοδέσποινα, όχι λίγο να μας πει, κυρία Ρούλα. Καλησπέρα σας. Καλώς ανταποδείχαμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ από καρδιάς, είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Εγώ είχα την ευλογία να μεγαλώσω από μια μικρασιάτισσα γιαγιά και ένα κωνσταντινοπολίτη παππού. Όπως καταλαβαίνετε δεν μπορούσα να ξεφύγω από αυτό. Είμαστε ένας νεοσύστατος σύλλογος, μόλις λίγων μηνών, και η πορεία μας μόλις 2 μηνών. Μικρασιάτες Καλαμάτας, σκοπός του είναι να μεταλαμπαδεύσουμε στα παιδιά μας, στη νέα γενιά, τον πολιτισμό
πολιτισμό και την κουλτούρα των Μικρασιατών. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι η Μικρά Ασία είναι το κύτταρο του πολιτισμού. Και αυτό θέλουμε να μεταφέρουμε στα παιδιά μας. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς την Γιασεμί και τον Νίκο του Σαραγούδα. Σας υπέρα ευχαριστούμε. Ο κύριος Νίκος με το ούτι του, το Στρατήτο Καραβέλη, που έκανα προσωπικά μεταξύ του στα στενάκια της πόλης και στα γιόνερα του Βοσπόρου. Ευχαριστώ πολύ, Στρατήτο. Καραβέλη, που πάμε και Στρατήτο από τον Νίκο τον Παλαιολόγο. Ήθελα να ευχαριστήσω και τους πορευτές από τους συλλόγους που αμέσως ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας, το μορφωτικό, βοήθησα μετά σου, παρακαλώ. Έχουμε ξεχάσει να ευχαριστήσουμε την κυρία Ρούλα Μιχάλη, να ευχαριστήσουμε τον Μορφωτικό Συλλόγο. Το Μορφωτικό Σύλλογο Εκκλησιάδα Λαργό. Που είναι ένας διδάσκαλος και έχει παραδρομήσει στο πρόγραμμα. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμο Καλαμάτας που με την αιγίδα του έγινε αυτή η εκδήλωση. Τους αγαπημένους τους χορηγούς, αν όλοι καλά. Για το τέλος άφησα τον Τάσο. Τάσο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να κάνουμε μια μεγάλη αγκαλιά την